Μπορείς να πεις τίποτα τώρα. Το ψήνουμε να πάει να κάνει τατουάζ. Βόσκα. Έτσι θα το πάμε. Θα πρέπει να πάρεις καμπάνα για μας. Καλά, τι αγόρισες πάλι αυτό. Πού το πήρες? Δεν αγόρασα. Τι ρωτάς? Δεν αγόρασα, αλλά ένας φίλος Πώς μας, Α, για πες. ο Καριδομάτης ο Στάθης από την Κυπαρισία, μας έστειλε ένα μικρό δωράκι. Αλλά έχει μεγάλη αξία και για αυτόν και για μας, γιατί μας το έστειλε Έτσι. με πολύ αγάπη. Είναι ένα γουδί. Θα σας το δείξουμε όπως μας Θα το έχει μια έστειλε. ιστορία, φαντάζομαι. Βέβαια. Το είχε σαν κοιμήλιο από τη γιαγιά του, όπου η γιαγιά του το είχε πάρει σαν δώρο γάμο αυτό. Σώπα. Τότε, βέβαια, αυτά τότε είχαν Ήταν, πάρα πολύ μεγάλη αξία. Βέβαια και τώρα είναι ακριβά και για τα σημερινά δεδομένα. Ήταν αλλά εργαλείο, για τότε, ήταν εργαλείο. μεγάλο εργαλείο και κόσμημα για την κουζίνα τους, και η γιαγιά του είχε παντρευτεί το 1926. Α, έχει... Το λιγότερο που μπορούμε να πούμε, ένα μεγάλο ευχαριστώ κύριε Στάθη. Πραγματικά με αυτό το μικρό μεγάλο δώρο αγγίξατε την καρδιά μας. Στο επόμενο θα χτυπήσουμε εδώ τα μπαχαρικά, αλλά θέλει όμως μια περιποίηση, Όχι. ένα καθάρισμα. Όχι. Τι όχι. Αυτό θα το έχω και όταν θα βλέπω τον Αντρέα και θα κλέβει από εκεί από τους μεζέδες, θα βαράω καμπάνα. Ας να το περιποιηθώ εγώ να τα Και θα σας πω μετά πώς με έναν απλό τρόπο πώς θα γυαλίζετε παλιά τέτοια μπρούτζινα σκεύη. Λοιπόν, Πάμε. όταν θα ακούτε καμπανάκι ο Ανδρέας θα τρώει. Λοιπόν, Έτσι. πάμε. 1 κιλό είναι. Τι 1 κιλό. 4 σουταριές από 4 μικρά σουταριές. αρνάκια βγήκαν 1 κιλό. Πάλι ξέχασε το όνομά σου. Α, ναι, να συστηθούν παιδιά. Εγώ είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και από εδώ ο αδερφός μου ο Ανδρέας Μαλιώρας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές άμπρικ. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και η καλή παρέα. Και από εδώ ο φίλος μας, ο Γιώργος ο Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Τώρα να πω για τα σηκώτια. Από 3 αρνάκια είναι τα σηκώτια αυτά, γιατί είναι γάλακτος. Και θα κάνουμε φρυγαδέλια σε μια συνταγή όμως του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη, που εκτός από σκουρδάτα θα είναι και αρκετά μυρωδάτα. Λοιπόν, Να τα κόψουμε όμως πρώτα. Να πάω πρώτα εγώ να φτιάξω κάνα ζητάκι. Τράβα. πήγαινε να μην το καθυστερήσεις εσύ. Πεινάω. Μισό Δεν μου λεπτό. λες, Το να καμπανάκι. πάρω ένα κομματάκι να Όχι, βάλω δεν- στη σκάρη να να ορίστε. κάνει ζητάκι. Το καμπανάκι. Ναι. Πήγαινε, φτιάξει τα μεζεδάκια και Θα πάρω ένα κομματάκι θα σε εκεί. παρακολουθώ. Το καμπανάκι βάρα το δεν άκουσες τι είπε. Πάει τα ζητάκια. Δεν βλέπω να παίρνουν τίποτα από εκεί. Λοιπόν, κόψτα κατάλληλα για να μπορούν να σουβλιστούν εκεί Λοιπόν. πέρα στην περιστρεφόμενη σούβλα τη μικρή. Από αρνάκι γάλακτος. Έτσι. Πολυτελείας. Εγώ θα τα μπαχαρικά, για να το καρικεύσουμε, θέλουμε για το 1 κιλό 2 γραμμάρια μαύρο πιπέρι. Αυτό μόνο έχουμε εδώ για να χτυπήσουμε και 15 γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι. Θα πω ότι είναι μια από τις αγαπημένες μου συνταγές. Φτιάχνω φρυγαδέλι το Πάσχα, γιατί εγώ μέσα στο κοκορέτσι δεν μου αρέσει να βάζω σηκώτη. Βάζω όλα τα υπόλοιπα. Θα Και το το δούμε και σηκωτάκι. αυτό σε άλλο βίντεο. Εντάξει, αλλά απλά να πούμε για τους φίλους μας. Δεν χρειάζεται να είναι και πάρα πολύ σκόνη το πιπέρι εδώ. Απλά να βγάλει όλο του το άρωμα. Γι' αυτό το συντρίβουμε έτσι. Το έβαλα μαζί με το αλάτι και έτσι θα έχουμε ένα πιπεράτο αλάτι. Δεν ρίχνουμε τα μπαχαρικά, όποια μπαχαρικά να είναι μέσα Ούτε σε με μια το σε- μάτι, ούτε με το μάτι, κουταλάκι. ούτε- Ζυγίζουμε. ζυγίζουμε. Πάντα ζυγίζουμε. Εδώ Για πέρα- να έχουμε πάντα το ίδιο αποτέλεσμα. Έτσι. Εδώ λοιπόν έχουμε 2 γραμμάρια πάπρικα καπνιστή. Και εδώ έχουμε επίσης 2 γραμμάρια σουμάκ. Τι χτυπάς. Τελειώνουμε στο αίμα. Σήμερα σου επιτρέπω, γιατί βλέπω εδώ έχει πέσει τσιγκουνιά. Δεν πατάς το κουμπάκι, Ανδρέα. Δεν το πατάει. Δεν πατάει το κουμπάκι και όλο λιγοστεύει το κρέας. Λοιπόν, για Πάρω αυτό πάμε. που είναι λερωμένο. Κάντε πάμε.
Πάρε και αυτό. Να χρησιμοποιείτε διαφορετικά ξύλα για να κόβετε τα νοπά και διαφορετικά για να Πάντα. κάνετε οτιδήποτε άλλο. Πάντα. Το σηκωτάκι Να μας. βάλουμε λίγο καλύτερα τούτο πρώτα. Πάρε και Σκορδάκι. θέλεις. 2 σκελίδες σκόρδο, Μικρές. μικρές. Να μην λιωμένες. υπερβάλλουμε. Ναι, λιωμένες. Δεν θέλουμε να γίνει και πολύ σκορδάτο. Έτσι, για να πάει παντού. Ναι, Δώσ' το ένα ντουμάνι τώρα εκεί. για να πάμε. Αλατάκι και τα μπαχαρικά μας. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε όπως είπαμε. Για Πάντα. πάμε. Αυτά είναι. Για προχώρησε. Ελαιόλαδο υπολογίστε περίπου 30 ml Στο κιλό. στο κιλό. 1 κιλό έχουμε εμείς. Τόσο είναι αρκετό για ανακάτεψη να το δούμε κιόλας. Έτσι. πώς είναι το... Λίγα και ακόμα. Λίγο. Ελάχιστο. Εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Πάμε. Φτάνει. Είμαστε καλά. Το αφήνουμε κανένα 2 ώρο εδώ να του πιάσουν τα μπαχαρικά. Αν το κάνετε και από την προηγούμενη είναι ακόμα καλύτερα. Τα αφήνουμε στο ψυγείο Την μας. προηγούμενη δεν θα έχει τσίπουρο όμως, παιδιά. Από την προηγούμενη, αν έχει τον Ανδρέα, είναι ικανός να σηκωθεί τη νύχτα και να το ψήσει το φάει. Λοιπόν, το αφήνουμε Εκτός ψυγείου για τόσο χρονικό διάστημα. να τραβήξει λίγο τα αρώματά του και θα σας δείξουμε στη συνέχεια πώς θα κάνουμε το φρικαδέλι μας. Το σούβλισμα. Και όσο έχουμε αφήσει το σηκωτάκι μας να μαριναριστεί για λίγο, Καμπανάκι. το... Καμπανάκι, δεν βλέπεις τι γίνεται. Το πετάξου πέρα. Λοιπόν, Μπόλια από μικρό αρνί, γάλακτος και αυτή. Θα τη Έχουμε βάλουμε. πάρει από 3-4 αρνιά για να έχουμε επαρκή ποσότητα. και τις βάζουμε σε χλιαρό νεράκι, όχι πολύ καυτό, Χλιαρό. και θα τις αφήσουμε για μισή ωρίτσα περίπου να μαλακώσουν. Να μαλακώσουν για να Για απλώνεται να μπορούμε εύκολα, να τυλίγεται Να τη εύκολα. δείξουμε εύκολα. Θα κόψουμε σε κομμάτια, θα δείτε μετά όταν απλώσει κατά το τύλιγμα. Τα κομμάτια θα είναι τόσο μεγάλα ώστε να μπορούν να τυλίξουν το σηκωτάκι. Η συνέχεια Σε λίγο. μετά τα τσίπουρα. Δεν έχεις παράπονο. Μπορείς να πεις τίποτα τώρα. Και δεν έχει ήλιας πουθενά. Είμαστε σε καλό δρόμο. Ο φίλος μου αγαπάει. Βγάλαμε το ψαράκι σήμερα που του είπα ότι δεν το τρώω και μου φτιάξε ο μελετήτσα special με λουκάνικα. Και είναι και καυτερό. Το λουκάνικο. Θα με κάψεις, πάμε κάτι λάκκο έχει φάβα, είπα κι εγώ. Γεια σας. Να τραβάει τσέπουρο. Στη δικιά σας παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας παιδιά. Γιατί οι τσιπορομεζέδες έχουν και αυτοί τα ιδιαίτερά τους. Και εδώ να πούμε ότι μετά το Πάσχα θα κάνουμε επεισόδια και για μεζέδες. Για μένα το έφτιαξε αυτό. Μπορεί το άλλο για εσένα. Οι μεζέδες του Ανδρέα και όχι μόνο, για να σας εισάγουμε μέσα σε αυτή την ιεροτελεστία του τσίπουρου, του ούζου και του καλού μεζέ. Και της παρέας. Εννοείται της παρέας. Έπεται Πες της τώρα. συνέχεια συναρπαστική. Θα απολαύσετε το φίλο μου τον Ανδρέα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Μεσολαβεί λίγος καιρός γιατί για να αναλάβει μάγειρας τον ψήνουμε να πάει να κάνει τατουάζ. Άμα δεν κάνεις τατουάζ δεν έχει να ξεκινήσουμε με μαγειρέματα. Δύο θα κάνω. Μπράβο. Τα χορταράκια βλέπω να δεν πειράζει κανένας μου. Και είναι και ραδικάκια. Βόσκα, βόσκα. Πάει χορταράκια κουμπάρα. Ό,τι πρέπει να μ' αρέσουν. Και βέβαια κάποιοι κεντρικοί μεζέδες ταιριάζουν με κάποια άλλα συνοδευτικά. Για να δέσει. Ωραία παραδοσολάτα. Έτσι στα επεισόδια του Ανδρέα θα έχουμε ένα πολύ ωραίο κεντρικό μεζέ. Θα έχουμε ώρα όμως. Ορίστε. Του κάνουμε μισή ώρα, πολύ ωραίο. Ώσπου να τελειώσουν οι μεζέδες και το τσίπουρο. Πόσο. Εσύ θα ετοιμάζεις και εμάς θα μας βάζεις τα συνοδευτικά του μεζέ. Να καθόμαστε εμείς με τον Γιώργο. Έτσι θα το πάμε. Πώς θα το πάμε. Μετά τώρα Πώς θα το πάμε.
Μόνο εσύ έτρωγες Εμείς το γύρω-γύρω. Ήρθε η δοκιμάζουμε σειρά και μας. λέμε, μας αρέσει. Και θα περιμένουμε Θα το πάρω εγώ κεντρικό το μεζέ. κοπανάκι μετά του γουδί. Δεν θα φτάνει το γουδί, θα πρέπει να πάρεις καμπάνα για μας. Λοιπόν, άντε, γεια μας. Άντε, γεια μας. Άντε, στην υγεία μας. Στην υγεία, στην υγεία. Γεια μας. Έβαλες και μικρά ποτήρια σήμερα, τις έπιες. Άντε. Για να γεμίσουμε συνέχεια. Φέρε κανένα νεροπότηρο να κάνουμε δουλειά μας. Τώρα εδώ πέρα κόψτε κομματάκια από την μπόλια και τυλίξτε ένα-ένα τα κομμάτια από τα σηκωτάκια. Εδώ έχω και βοηθό σήμερα. Το σουβλίζει από εδώ για να μην φεύγει. Λοιπόν, κόβουμε εδώ και εδώ. Γι' αυτό θέλουμε μπόλικη μπόλια για να μας φτάσει να τα τυλίξουμε σωστά. Η πόλη είναι αυτή που δίνει και όλη την Ναι. Αλλιώς θα γίνει ξερό το σηκωτάκι. Εσύ το σουβλίζεις εκεί που να μπορεί να... Αυτός που δεν ξέρει να ψήνει, όχι η αδερφή Μαλιόρα. Σωστός. Απλά θα γίνει πιο ζουμερό από ό,τι το κάνουμε ακόμα. Λοιπόν, θα πούμε και για το ψήσιμο όταν θα έρθει η ώρα. Κατά τον ίδιο τρόπο, παιδιά, θα τυλίξετε και θα σουβλίσετε όλα τα κομμάτια. Μια βάση στήριξης της σούβλας βολεύει όταν πρόκειται για μικρές σούβλες. Απλά θα κοιτάτε όταν είναι λίγο μεγαλύτερο το κομμάτι να κόβετε και λίγο μεγαλύτερη μπόλια. Έτσι. Όπως έκοψε τώρα. Λοιπόν, συνεχίστε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να τα σουβλήσετε όλα. Λοιπόν, τα κάρβουνά μας είναι έτοιμα. Τα απλώνουμε. Έχουν πάρα πολύ δυνατή φωτιά. Ό,τι δεν έχει ανάψει καλά, όπως βλέπετε, το βγάζουμε στην άκρη. Ποτέ δεν ψήνουμε πάνω από κάρβουνα που είναι μισοαναμένα. Κάνουμε καλή κατανομή. Και τώρα θα αρχίσει το ψήσιμο φέρνοντας τις σούβλες. Παιδιά, σούβλες περιμένω. Λοιπόν, και το ψήσιμο αρχίζει. Βάζουμε μία-μία τις σούβλες πάνω. Με τέτοιον τρόπο τους ώστε να μην βρίσκει μία με την άλλη. Τις βάζουμε με λίγο καθυστέρηση, έτσι. Το ίδιο και εδώ. Τις έχουμε ταιριάξει με τέτοιον τρόπο τους ώστε να μην βρίσκουν. Γιατί έχουν καταλάβει μεγάλο χώρο τα φρικαδέλια μας. Ψήνουμε σε μέτρια προς δυνατή φωτιά, γιατί έχουμε και την μπόλια εξωτερικά και δεν φοβόμαστε. Το σηκώτη έχει αρκετή υγρασία από μόνο του και όλα πάνε ρολόι. Εδώ να τονίσω ξανά πως μπορείτε να αποφεύγετε να βρίσκουν οι σούβλες μεταξύ τους αν τις τοποθετήσετε να μην βρίσκονται στην ίδια φορά. Βλέπετε πολύ καλά πως τις έχω βάλει, ούτως ώστε να μην είναι οριζόντιες δηλαδή και οι τρεις μαζί. Βλέπετε τι ωραίο χρωματάκι έχουν πάρει, τα ντουμάνια βέβαια μεγάλα γιατί έχουμε πάρα πολύ λίπος και αυτό είναι που θα δώσει εξαιρετική νοστιμιά στο φρικαδέλι μας. Μαζί με την ιδιαίτερη καρύκευση που έχει κάνει εδώ ο φίλος μας ο Γιώργος. Ο πρώτος μεζές του Πάσχα. Ο δεύτερος μεζές είναι το κοκορέτσι. Βγαίνει στο διπλάσιο, ίσως και λίγο παραπάνω χρόνο από ό,τι θέλουν τα φρικαδέλια ψήσιμο. Τα φρικαδέλια θέλουν και ένα 20 λεπτό, στο κοκορέτσι πάμε πάνω από μία ώρα. Όπως βλέπετε τώρα αρχίζουν να αφρίζουν τα φρικαδέλια μας. Αυτό είναι η ένδειξη πως πλησιάζουμε προς το τέλος, ότι είναι έτοιμα δηλαδή, αλλά η καλύτερη ένδειξη είναι να πάρετε μία θερμοκρασία. Το θερμόμετρο είναι πάντα απαραίτητο. Θέλουμε 65 βαθμούς το λιγότερο, είμαστε κοντά στους 60 παρά. Να περάσουμε τους 60 βαθμούς, να φτάσουμε περίπου στους 65. Λοιπόν, έχουμε πιάσει τους 65 βαθμούς εσωτερικά. Σε ένα λεπτό τα βγάζουμε, έχουν πάρει πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Τα βγάζουμε, τα αφήνουμε τουλάχιστον 6-7 λεπτά να ηρεμήσουν, να πέσει η θερμοκρασία τους και θα ανέβει κι άλλο η θερμοκρασία εσωτερικά σε αυτό το διάστημα. Έτσι. Όσοι μου καείς. Όχι, τα έχουμε αφήσει 6-7 λεπτά, ίσως και λίγο παραπάνω.
Καμπανάκι. Καμπανάκι. Πουλί, τώρα μου είναι κομπανάκι. Δεν έχει. Θα τον έβρικα η προσβολή. Λοιπόν, Το διατάφτα. θέλετε να κόψετε, κόψτε το. Θέλετε να το πάρετε ολόκληρο. Relation. Εγώ θα πάρω από εδώ τις τιμές. Τι να κόψω. Για να κόψουμε είμαστε. Οίκο. Να κάνουμε και την Αμερικανιά μας. Λίγο σως μπάρμπεκιου. Okay. Κάνουμε και τίποτα. Βάλει και εσύ λίγο μουσταρδίτσα λίγο. Το κάτι άλλο. Πω, πω. Τίποτα. Ένα γλύκισμα. Πραγματικό λουκούμι. Πραγματικά. Το άρωμά του είναι εξαιρετικό. Αυτό εδώ είναι ένα κρασί του 95. Παλαιωμένο. Παλαιωμένο. Πες ότι είναι για την κάβα μου. Εννοείται από πού θα Εννοείται ήταν. αυτό, από πού θα ήταν. Ναι, πες ότι εκτός από το φαΐ μου πίνετε και το κρασί. Ό,τι μας δίνεις πίνουμε και τρώμε, δεν έχουμε πρόβλημα. Μην το προβάλλουμε κιόλας. Εντάξει, φέρω. Έκανες και την αλητία. Και λίγο θρούμπι από πάνω. Έτσι. Θα μας κάνεις να ξαναδοκιμάσουμε τώρα. Όχι ότι με πειράζει. Δεν το ξέρω. Αυτά το δείτε ψήσιμο. Πόσο ζουμερό είναι πραγματικά. Το καλύτερο. Ο καλύτερος μεζές για όταν ψήνει αρνάκι, το Πάσχα κυρίως, όπως είπα και πριν, είναι ο πρώτος μεζές που απολαμβάνει η παρέα. Και την κιλό κουρασάκι, παιδιά, όχι μόνο Ο στο καλύτερος μεζές για να κάνετε κάθε μέρα Πάσχα. Ακριβώς. Λοιπόν, γεια μας. Γεια μας. Να έρθει γεια μας. Στην γεια σας φίλοι μου. Γεια σας, παιδιά. Πω, πω, αδερφέ. Τι άρωμα είναι αυτό. Ξέχανα το μπουκάλι σήμερα. Ήμουν σίγουρος. Λοιπόν, με αυτό το μεζέ στο χέρι, σας αποχαιρετούμε. Σας ευχόμαστε καλά ψησίματα και πάντα με καλή παρέα. Καλά ψησίματα, πάντα με καλή παρέα. Καλά ψησίματα φίλοι μου.